Hello Android fans! Γεια σου αγαπητέ μου φίλε, Sony Xperia Tablet με mouse support. Όπως βλέπεις στην οθόνη σου, να το pointer μας σε εκπληκτικό ICS theme. Όπως βλέπεις είναι fully functional, τώρα κάνω scroll με το mouse, fully functional το scroll. Τα πάντα είναι scrollable. Και πάμε μια γρήγορη περιήγηση. Πάμε να πούμε Sigma Life. Βλέπεις ήδη το scroll μας λειτουργεί πριν φορτώσει εντελώς το flash της σελίδας. Τώρα έχει φορτώσει το flash της σελίδας. Όπως βλέπεις το mouse μας είναι εδώ στο pointer. Κάνω scroll down. Βλέπεις πόσο smooth, πόσο απλή περιήγηση είναι. Είναι όπως το κανονικό PC. Πατώ πάνω σε link. Ανοίγει και το link μας. Όπως βλέπεις εντυπωσιακότατα. Πάμε στο Στεφανής σε μια άλλη σελίδα, σε νέο tab. Έτοιμο το flash. Ήδη έχουμε πίσω ανοιχτό tab, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Βλέπεις, εντυπωσιακό, δουλεύουν τα flash, δουλεύουν όλα με mouse support. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα. Πάμε για παράδειγμα να βρούμε το drive. Ας πάμε σε κάτι της δουλειάς, εν πάση περιπτώσει. Κατεβάζουμε τώρα έναν τεράστιο PDF file με το price list ενός εργοστασίου μας. Το Smart Office που σου έλεγα είναι το Smart Office 2. Μισό λεπτό να φορτώσει τις σελίδες γιατί είναι πάρα πολλές. Όπως βλέπεις εδώ είναι πάρα πολλές σελίδες. Δες πώς μπορείς να βλέπεις τις σελίδες όταν γίνουν load. Ήδη άρχισε και κάνει load. Δες το view εντυπωσιακό. Όταν πατήσεις πάνω τις βλέπεις όλες τις σελίδες. Όπως βλέπεις εδώ είναι πάρα πολλές σελίδες. Είναι 52 σελίδες με εικονογραφισμένες κτλ. Λοιπόν, εγώ τώρα τις βλέπουμε ανά 2-2. Εντάξει, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Ανά 3 τώρα. Το έχω κάνει zoom out και το βλέπουμε ανά 3 το PDF file μας. Εάν θέλω μπορώ να κάνω zoom in ανά 2 και zoom in μία-μία. Όπως βλέπεις είναι εντυπωσιακό το smoothness, το pinch to zoom. Όπως βλέπεις εδώ πόσο smooth είναι το pinch to zoom. Όταν γίνουν load όλα, γίνουν όλα υπέρ ομαλά. Όπως βλέπεις εδώ δες, μπορείς στον κατάλογο σου σε circle view να βρεις τη σελίδα που θέλεις άμεσα. Γράφει τη σελίδα εδώ, 49 σελίδα ας πούμε, πατάς πάνω, boom. Επίσης μπορείς να κάνεις find στη σελίδα. Όπως βλέπεις εδώ είναι το find button μας. Και υπάρχει και 3D όταν βάλεις γιαγιά. Βλέπεις που αλλάζει εδώ.
Δεν μπορείς να δεις αυτή τη στιγμή εσύ, αλλά βλέπεις εδώ το Ζέο έχει γίνει σε 3D. Αν έχεις γιαγιά που υποστηρίζουν, μπορεί να σου το κάνει 3D απευθείας. Είναι ένα εντυπωσιακό πρόγραμμα, είναι όπως σου είπα σε προσφορά 60 cent του euro. Πάρα πολύ καλό. Ελπίζω να σου άρεσε η περιήγησή μας. Όπως βλέπεις εδώ το mouse, εντυπωσιακό. Μπορείς να κάνεις όλες τις δουλειές σου όπως μπορείς και στο PC. Εντυπωσιακό. Peace out, baby!